Καταδείξε ο εχθρός ψυχή με ταπείνωση γίνει ζωή με κάθε στιγμή σκοτεινής νεκρούς αιώνος και η κηδείας εν επί με το πνεύμα μου εν εμή ταράχει καρδία μου. Εμνήστη μερών του Κύριου μελέτησαν πάση έλβησε εμπίμας εν χειρών σου μελέτων διεπέτασα προς τα σκύρας μου ψυχή μου και εν γρός ταχύς άκουσα μου και εξέλιξε το πνεύμα μου μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' μου και μου υιοθήσω με τις καταβαίνεις τους βλάκων. Ακουστόν πισόν μη το πρώτο ελαιώσει την ψήφισα γνώρισον Κύριε βρώνει πορεύσουν το ουσία της ψυχή μου. Εξελούν εκ των εχθρών μου Κύριε προσέ καθέφυγον τη δεξιόν με του που είναι το θέλημά σου. Ότι εσύ ο Θεός μου το πνεύμα σου αυτόν γης με ηγευθεία. Ένε και εν το όνοματός του κηρυδίσει με την δικαιοσύνη σε εξάρτηση εκπλήψη την ψυχή μου. Και εν το ελέησου εξορροφέρεις του φρούτου μου και απολύς πάντα στην ψυχή μου και εγώ μου του εμείς. Ότομος των νεκρών εγένετος, εκκυλία σάβου, δίσαντο. Ως δεξαμένη των λόγων σου, Διό Θεό πρέπως εθογμάτισας, την φύση των όντων εδράνων σας, τα των ανθρώπων ειδικά τεκόσμησας βασίλειον ιεράτευμα. Πατερός η εκκλειστών των Θεών νικέτευε, θωρήσαστε ημί των μεγαέλεων. Φύνας Αττική, όπως πάυση τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Δόξα την αγαθότητη της δόξα. Περούσι αιώδος την ενιαύσιον ευλογήσων περίοδων, σώζον το ελέησου το απείρο ητήρμον, πάντα στους λατρεύοντας ή το μόνο δεσπότη και έχοντας φοβολήτρωτα εφορών πάση το έτος χωρίγης. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεότο και Παρθένε, το κοινωνικό τα έργα κατεύθυνο και συγχώρηση των πτεσμάτων ημών έντισε εν το ψάλιμα στον αγγέλο των ύμνων. Άγιος αφάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματος ελέησον ημάς. Δύναμις. Αστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Όσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση και τα βαρβάρων δωρούμενων και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευον. Όσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τον δωρεών Κύριος μας πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσατα λιμελήματα ημών, ανρεύουσα η άμαρτη, πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άγκραντε. Δόξα Πατρί και Υιό σου Θεοτόκε, και να σε δοξάσω με την ελπίδα των ψυχών ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελέος σου, δεόμεθα ως επάκουσον και ελέησον. Πέστη σήμερον η είσοδος του νέου ενιαυτού. Εντιμότατε Κύριε Δήμαρχε, αξιότιμε Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, αξιότιμα μέλη του προσωπικού των υπηρεσιών του Δήμου μας, αξιότιμοι εκπρόσωποι των δημοσίων και λοιπόν αρχών και υπηρεσιών του νησιού μας, κυρίες και κύριοι. Επέστη με τη χάρη του Δημιουργού και πρίτανη πάσης χρήσεως του έχοντος υπό την εξουσία τους καιρούς και χρόνους. Πρώτη ημέρα του νέου χρόνου. Πόσες χρυσές ελπίδες δεν τρέφουμε όλοι μας για ένα καλύτερο αύριο, για το ξημέρωμα μιας καινούριας ευλογημένης χρονικής περίοδου που δεν θα μοιάζει με την προηγούμενη. Όλοι μας ευχόμαστε να έχουμε υγεία, εργασία, ευημερία. Όλοι μας τρέφουμε την προσδοκία για την επικράτηση της ειρήνης,
την εξάλειψη της φτώχειας, την απομάκρυνση της δυστυχίας, τη βελτίωση γενικά της καθημερινότητας. Η Εκκλησία μας νυχθημερών δέεται, ώστε να βασιλεύουν ανάμεσά μας η αγάπη, η φιλαδελφία, η αλληλεγγύη και η καλοσύνη, αρετές χωρίς τις οποίες νεκρώνεται η ψυχή του ανθρώπου, με αποτέλεσμα την επικράτηση της βίας, της ακαταστασίας, της εκμετάλλευσης, της παινίας, της αιματοχυσίας. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας στον ιστορικό αυτό χώρο, την επίσημη αυτή ημέρα ώστε να τελέσουμε την ακολουθία του αγιασμού, τηρώντας την προτροπή των προγόνων μας, οι οποίοι πάντοτε σε κάθε τους έργο τόνιζαν το από Θεού άρχιστε. Εύχομαι το 2017 να είναι ευλογημένο, ειρηνικό, καρποφόρο, πνευματικό για όλους μας, για μικρούς και μεγάλους, για τους ξενιτεμένους μας, τους ναυτικούς μας, τους φοιτητές μας, τους στρατευμένους μας, τους φίλους του νησιού μας. Ξεχωριστές και ολόθερμες ευχές για την ευόδοση των εργασιών του Δήμου μας και την επιτυχή έκβαση των προσπαθειών που καταβάλει για τη βελτίωση των συνθήκων της ζωής των κατοίκων του ιερού αυτού τόπου. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Να είστε καλά. Άγιοι καθηγουμένε, σεβαστοί πατέρες, αρχές του νησιού, αγαπητοί σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπολίτες. Μέσα από την καρδιά μου εύχομαι σε όλους τους δημότες μας, στους ομογενείς και στους απανταχού πατμίους, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Θέλω να τονίσω πως σε αυτές τις δύσκολες ημέρες που περνάει η χώρα μας, αλλά και προσωπικά ο καθένας μας, πρέπει περισσότερο από κάθε άλλη φορά να δείξουμε αγάπη, κατανόηση και αλληλεγγύη και κυρίως να στηρίξουμε τους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι έχουν περισσότερη ανάγκη από τον καθένα μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Άγιο Καθηγούμενο, τη Λιμενική Αρχή, το αστυνομικό τμήμα, το τάγμα του νησιού μας για την άριστη συνεργασία που είχαμε και έχουμε και εξακολουθούμε να έχουμε όλα αυτά τα χρόνια για να αντιμετωπίσουμε ένα σωρό προβλήματα που ταλανίζουν το νησί μας. Θέλω να κάνουμε έκκληση αυτή η συνεργασία να συνεχιστεί σε ακόμη μεγαλύτερο βαθμό και είμαι σίγουρος ότι θα την έχουμε. Επίσης, με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δημοτικούς μας συμβούλους, τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, τους υπαλλήλους του Δήμου που καταβάλουν πραγματικά υπεράνθρωπη προσπάθεια με το ολιγομελές προσωπικό για να κατορθώσουμε και να λειτουργήσουμε το νησί μας στο μέτρο το επιτρεπτό. Η καινούρια χρονιά που ξεκινάει, είμαστε αισιόδοξοι. Εκ φύσεως μου είμαι άνθρωπος αισιόδοξος. Πιστεύω ότι έχουμε βάλει τις βάσεις για την περαιτέρω ανάπτυξη του νησιού μας και έχουμε βάλει ορισμένους στόχους καινούριους για αυτή τη χρονιά, όπως είναι επιγραμματικά η αποχέτευση του Κάτω Κάμπου, το γυροκομείο και ο παιδικό και ο βρεφονιπιακός σταθμός. Στόχοι εφικτοί, τους οποίους όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, το Δημοτικό Συμβούλιο έχουμε βάλει για να μπορέσουμε να τους υλοποιήσουμε, αφού βέβαια ολοκληρωθούν τα έργα τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη και πρώτος στόχος μας είναι να βάλουμε τις αφαρατώσεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους μας χρόνια πολλά, καλή χρονιά και στους δημοσιογράφους καλές δημοσιογραφικές επιτυχίες. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά. Πανάγος, Καρλαπρικάτη. Πες, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Από τη μεριά μου θα ήθελα, σαν αρχηγός δημοψηφίας, να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά. Έχουμε μια καλή συνεργασία με τον Δήμαρχο. Οι δικές μας προσπάθειες είναι πάντα όχι να εμποδίσουμε το έργο του, αλλά να τον σπρώξουμε για καλύτερα πράγματα να κάνει και νομίζω ότι σε αυτό συμβάλλουμε και εμείς, κύριε Δήμαρχε. Βεβαίως. Καλή χρονιά σε όλους, ευτυχία και κυρίως υγεία. Κυρίως η και της Παναγίας. Αν είχε και αυτό το πετσέτα. Εγώ δεν μπορώ. Ούτε Γιάννης. Ήρθε να πάρει εσύ. Θα κάνει τα σακουλάκια. Βαρθολομαίου του Παναγίου Τάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου. Δεν μπορώ, είναι ούτε κομπόλο. Του Χριστού έπεσε. Του Χριστού. Χριστό. Καλό, εντάξει, του Χριστού.
Λίγο θα βάλετε τώρα. Αυτό του Δημαρχείου της Παναγιάς. Δώσε Χριστός ο Θεός και τον ανοσιότατο Πατέρα ημών, Κύριον, Κύριον, Κύριον. Καλή χρονιά. Αντιδήμαρχε, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, Νάκη, σε χρόνια πολλά. Καθίστε, καθίστε. Τι να σας κεράσω. Να σας κεράσω. Εντάξει. Εδώ Νίκο, το γέροντα φίλο. Το έχετε κλείσει. Κανένα δεν είναι. Κανένα δεν είναι. Πρώτα, πάστε καλά. Έλα, βρες, Αμπούλα, Αμπούλα, έλα. Εκεί με δίπου. Να μπει και ένας που... Γιατί είναι αμαρτία. Λέω μέσα στο σπίτι, ο κακός χαμός. Θα τελειώσει και δεν χωράμε το... Όχι, να τώρα... Ποια στα κόκκινα. Εγώ.